Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μαζοχισμό και τη λογοτεχνία. Περισσότερο για τη λογοτεχνία. Το μαζοχισμός είναι λίγο clickbait. Όλα ξεκινάνε λοιπόν από τους ψυχιάτρους, οι οποίοι όταν θέλουν να περιγράψουν κάτι που αφορά στην επιστήμη τους, παίρνουν ένα λογοτεχνικό έργο, όποιο τους αρέσει, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν, χωρίς να τους ενδιαφέρει και πατάνε μια ταμπέλα. Μαζοχισμός, σαδισμός, το σύνδρομο της Ηλέκτρας, το σύνδρομο του Πυγμαλίωνα, το σύνδρομο του Πίτερ Παν, το σύνδρομο της Ταχτοπούτας, το ειδιπόδιο σύμπλεγμα. Και με αυτόν τον τρόπο έχουν καταστρέψει τη μισή κλασική λογοτεχνία. Δυστυχώς. Τι να πω. Άμα ακούτε για την τραγωδία του Ιδίπποδα, το μυαλό σας πηγαίνει στα φιλμ νουάρ? Μάλλον όχι. Και όμως ο Ιδίπποδας είναι το πρώτο φιλμ νουάρ. Τέλος πάντων. Έτσι μια μέρα λοιπόν ο Γερμανός ψυχαναλυτής Ρίχαρτ φον Κράφτ Έμπινγκ, χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες και χωρίς να ρωτήσει κανέναν, είπε ότι αυτού του είδους οι συμπεριφορές που περιέγραφε στο βιβλίο του «Σεξουαλική ψυχοπάθεια» θυμίζουν τις συμπεριφορές στο έργο του Λεοπόλδου Ρίτερ φον Ζάχερ Μάζοχ, «Η Αφροδίτη με τη Γούνα» που γράφτηκε το 1870. Με αυτόν τον τρόπο γεννήθηκε η έννοια μαζοχισμός και ένα ωραίο μυθιστόρημα καταστράφηκε για πάντα. Ο Μαζόχ ζούσε και αντέδρασε, αλλά το κακό είχε γίνει. Να σημειώσουμε εδώ ότι το βιβλίο του Κράφτ Έμπινγκ, «Σεξουαλική ψυχοπάθεια», που εκδόθηκε το 1886, έκανε και ένα καλό. Μέσα σε όλα τα μπερδεμένα που είχαμε στο μυαλό μας για την ομοφυλοφιλία τότε, ο Έμπινγκ αποφάνθηκε ότι είναι μια νευροψυχοπαθητική διαταραχή, άρα, προσοχή, άρα δεν είναι μεταδοτική. Δεν κολλάει. Φοβερό, ναι. Και οι ομοφυλόφιλοι δεν είναι υπεύθυνοι για αυτό που τους συμβαίνει, γιατί είναι μια νευροψυχοπαθητική διαταραχή. Με αυτόν τον τρόπο βοήθησε να αποποινικοποιηθεί το έγκλημα της ομοφυλοφιλίας. Γιατί σε μερικά μέρη της Ευρώπης, όπως στην Αγγλία, η ομοφυλοφιλία ήταν έγκλημα και επέσυρε και ποινή φυλάκισης. Σε άλλα μέρη στη Γαλλία, σε μερικά κρατήδια της Γερμανίας και της Αυστρίας, υπήρχε περισσότερη ανεκτικότητα. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση για να εξηγήσω το υπόβαθρο. Να βάλω και τη σχετική διαφάνεια. Στην Ευρώπη, λοιπόν, κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα, είχε αναπτυχθεί το σύστημα της φεουδαρχίας. Το σύστημα της φεουδαρχίας στηριζόταν σε μια αυστηρή ιεραρχία βασιλείς, υπότες, δουλοπάρικοι και όλοι αυτοί ήταν δεμένοι μεταξύ τους με όρκους πίστης. Δηλαδή ο ένας ήταν αφέντης του άλλου. Οι υπότες έδιναν όρκο πίστης στον βασιλέα τους και κατ' επέκταση στη γυναίκα του. Έτσι λοιπόν, εάν ένας υπότης ερωτευόταν τη γυναίκα του αφέντη του, την αφέντρα του, μπορούσε να έχει μαζί της μόνο πλατωνικές ρομαντικές σχέσεις. Μπορεί να πολεμούσε για αυτήν, να κακοποιούταν σωματικά, να βασανιζόταν για αυτήν, να έδινε και τη ζωή του για αυτήν, να τη θυσίαζε τη ζωή του για αυτήν, αλλά δεν μπορούσε να έχει κάτι περισσότερο από μία εκτίμηση που θα του έτρεφε αυτή. Δεν μπορούσε να έχει ολοκληρωμένες ερωτικές σχέσεις μαζί της, γιατί θα αθετούσε και τον όρκο του στον άντρα της και βασιλέα του, αλλά και θα έθετε και την ίδια σε κίνδυνο. Άρα η μοναδική ικανοποίηση που θα μπορούσε να έχει από αυτή τη σχέση είναι η αφέντρα του να είναι ευχαριστημένη από αυτόν, να τον αγαπάει για την πίστη και τις υπηρεσίες του. Να πούμε εδώ ότι η αφέντρα δεν είναι καμία σαδίστρια, είναι ψυχρή και απόμακρη. Είναι μια γυναίκα που ανήκει σε έναν άλλον άντρα. Δεν μπορεί να του ανήκει ποτέ. Αλλά μπορεί να έχει τη σχέση μαζί της, να της προσφέρει αυτά που μπορεί να της προσφέρει. Είναι πρόβλημα του υπότη που θα φτάσει για να την υπηρετήσει. Ο υπότης, για να είναι καλός υπότης, πρέπει να προσφέρει τα πάντα στην εφέντρα του, ελπίζοντας μόνο αυτή να είναι ευχαριστημένη μαζί του και αυτό είναι το αποκορύφωμα της σχέσης.
Σε πολλά υποτικά μυθιστορήματα, και αφού δεν υπήρχαν τότε φωτογραφίες, selfie κτλ., υπήρχε πάντα ένα προσωπικό αντικείμενο της αφέντρας που είχε ο υπότης μαζί του και αυτό τον έκανε να νιώθει κοντά της. Μπορεί να ήταν ένα μαντίλι, μπορεί να ήταν ένα χτενάκι, κάτι τέλος πάντων που σήμερα θα ονομάζαμε φετίχ. Πριν κλείσω αυτή την παρένθεση, να πω ότι στη Βόρεια Ευρώπη έχει πολύ κρύο, το ξέρετε αυτό, ότι στη Βόρεια Ευρώπη έχει πολύ κρύο, και οι βασιλείς και οι βασίλισσες φορούσαν ωραίους γούνινους χιτώνες. Εδώ πέρα βλέπετε της Βαβαρίας, δεν θυμάμαι ποιος είναι, με τον ωραίο γούνινο χιτώνα του. Εδώ βλέπετε την Ιωσήφινα πάλι με τον ωραίο, τεράστιο, μακρύ γούνινο χιτώνα της. Ο Ναπολέοντας με τον γούνινο χιτώνα του. Και μέχρι σήμερα η βασίλισσα Ελισάβετ η δεύτερη της Αγγλίας, την ημέρα της στέψης της, με την επίσημη βασιλική της φορεσιά, που είναι με τον γούνινο χιτώνα. Η γούνα δηλαδή είναι ένδειξη κύρους και δύναμης και βασιλικής ισχύς. Πάμε τώρα στον 19ο αιώνα και στην εποχή του Μάζοχ. Ο Μάζοχ γεννήθηκε το 1836 και πέθανε το 1895. Έζησε μια εποχή ρομαντισμού και πολλών επαναστάσεων. Όλα τα έθνη κράτη, σχεδόν όσα γνωρίζουμε μέχρι σήμερα, δημιουργήθηκαν σε αυτόν τον αιώνα από τη διάλυση των μεγάλων αυτοκρατοριών. Διαλύονταν οι αυτοκρατορίες, δημιουργούνταν έθνη κράτη. Και το κάθε έθνος κράτος προσπαθούσε να βρει το ένδοξο παρελθόν του, που είναι οι ιστορικές του καταβολές, αφού είναι πια εκτός του αφηγήματος μιας αυτοκρατορίας. Μέσα σε αυτήν την ατμόσφαιρα, ο Μάζοχ ήθελε να αναβιώσει τον παλιό υποτικό έρωτα. Ήταν ένας Αυστριακός, ένας υπήκος της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας που βρισκόταν υπό διάλυση, και οι παραδόσεις του, η κουλτούρα του, η παιδεία του, οι πολιτισμικές του καταβολές ήταν τα υποτικά μυθιστορήματα της Μεσαιωνικής Ευρώπης. Ήθελε να είναι ένας υπότης και να προσφέρει τις υπηρεσίες του στην αφέντρα του. Ήθελε να φέρει το καλό παρελθόν στην εποχή του. Ήθελε να σώσει ό,τι σώζεται, τέλος πάντων. Στο πλαίσιο λοιπόν της εποχής του, που οι όρκοι δεν είχαν καμία αξία, προσπάθησε να χρησιμοποιήσει το αστικό δίκαιο και να κάνει με την αφέντρα του ένα συμβόλαιο ότι θα την υπηρετεί. Το συμβόλαιο δηλαδή που συναντάμε σε διάφορες ιστορίες με θέμα το μαζοχισμό είναι η αντικατάσταση του όρκου πίστης της μεσαιωνικής φεουδαρχίας. Έτσι υπέγραψε συμβόλαιο με την ερωμένη του, τη Φάνη Πίστορ, που ήταν και αυτή λογοτέχνης, και υπογράψανε ότι για 6 μήνες αυτός θα είναι ο υποτακτικός της Γκρέκορ και αυτή η Βαρόνη Μπογκντάνοφ. Η Βαρόνη θα έπρεπε να φοράει συχνά γούνες, και μαζί ταξίδεψαν στην Ιταλία και έζησαν μια ξεχωριστή περιπέτεια. Στη συνέχεια, και γυρίζοντας από αυτό το ταξίδι, με τις εμπειρίες που είχε αποκτήσει, έγραψε το μυθιστόρημα «Η Αφροδίτη με τη γούνα», εμπνευσμένος από τα έργα του Τισιανού. Να δούμε και το έργο του Τισιανού. Είναι η Αφροδίτη στον καθρέφτη, το οποίο είναι το έργο αναφοράς στο βιβλίο του... Τότε στην εποχή του Μάζοχ το λέγανε η Αφροδίτη με τη γούνα. Τώρα το έχουν καταλογογραφήσει η Αφροδίτη στον καθρέφτη. Η υπόθεση λοιπόν του βιβλίου του Μάζοχ έχει ως εξής. Ο Σέβεριν Φον Κουζιέμσκι είναι ένας ευγενής και είναι ερωτευμένος με έναν πίνακα του Τισιανού, με μία Αφροδίτη μισοντημένη με μία γούνα. Είναι το φετίχ του δηλαδή. Γνωρίζει τη Βάντα Φον του Νάγεφ, η οποία όταν κατάλαβε ότι του αρέσουν οι γούνες και τα λοιπά, φόρεσε μία και του προσφέρθηκε. Τότε αυτός τη ζήτησε να γίνει σκλάβος της και αυτή η Ελληνίδα του. Ναι, νομίζω τον 19ο αιώνα τις αφέντες, το Μινάτριξ και τα λοιπά τις λέγανε Ελληνίδες. Ο Μάζοχ πάντως Ελληνίδα την αναφέρει στο βιβλίο του, δεν ξέρω γιατί. Στην αρχή λοιπόν η Βάντα ήταν διστακτική, μετά το είδε σαν παιχνίδι και δέχτηκε.
ταξίδεψαν στην Ιταλία, όπως έγινε και στην πραγματική του ζωή. Ε, και με τον καιρό η Βάντα έμπαινε όλο και περισσότερο στο ρόλο. Προσλάμβανε άλλες γυναίκες να τον χτυπούν και γενικά η σχέση άρχισε να αποκτάει μια παράξενη εξέλιξη. Μέχρι που η Βάντα γνώρισε έναν Έλληνα, η Ελληνίδα γνώρισε έναν Έλληνα, τον Αλέξης Παπαδόπολης, και όταν το χτύπησε και αυτός, ο Σεβερίν σταματάει το παιχνίδι. Η συμφωνία σταματάει, ακυρώνεται και ο Σέβεριν χάνει την επιθυμία του να υποτάσσεται. Βρήκε τα όρια του κάπου. Έτσι, μια μέρα ήρθε ο Ρίχαρτ φον Κράφτ Έμπινγκ, πέταξε ένα μαζοχισμός και όλη η υποσύνη και ο ρομαντισμός και η εξερεύνηση των ατομικών ορίων και όλο αυτό το έργο χάθηκε. Αυτά λοιπόν για το μαζοχισμό. Προσπάθησα να σας δώσω μία άλλη οπτική για το έργο του Μάζοχ, που ελπίζω να τη βρήκατε ενδιαφέρουσα. Τώρα δεν ξέρω πότε θα ξανανεβάσω βίντεο. Καλού κακού πατήστε εγγραφή και τις ειδοποιήσεις για να ενημερώνεστε. Από εμένα σας ευχαριστώ που με ακούσατε και ελπίζω όλα αυτά που είπα να τα βρήκατε ενδιαφέροντα. Να είσαστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας.